Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στο τρίτο podcast της ΕΠΟΛ. Το σωματείο μας ιδρύθηκε το 1956. Σκοπός του ήταν όχι μόνο ο αθλητισμός, αλλά και ο πολιτισμός. Έχουμε κοινωνική πολιτική και δραστηριότητα πέραν του αθλητικού, πέραν του ποδοσφαιρικού. Πόξω από τα παράθυρα και πανηγυρίσαμε μέσα στην Κερμασούια και το πρωτάθλημα. Ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο συναίσθημα. Πάντα θα πλώθουμε το χέρι μας όχι που φτάνει. Γιατί είπε κάποιος φίλος που ήταν και στην τρίτη κατηγορία τώρα, είπε εμείς θα χτίζουμε παλάθια στην άμμο. Για μας είναι παραπάνω από μια ποδοσφαιρική ομάδα και ακούγοντας τα πράγματα, εν τούτον που με κερδίσαν και οι άνθρωποι τα ότι πλέον δεν θα κάνουμε την ομάδα για ένα χρόνο, για 2 χρόνια ή για πολλά χρόνια. Και οι μητσοί που έρχονται να μείνουν πάρα πολλά χρόνια στο σωματείο. Και εν τούτον που λέμε ότι τούτες οι ομάδες πρέπει να μίσκουν στην Ομοσπονδία για να είναι πιο δυνατή και η Ομοσπονδία με τις δυνατές ομάδες. Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στο τρίτο podcast της ΕΠΟΛ. Σήμερα συναντάμε το Σωματείο της Αθλητικής Ένωσης Γερμασόιας, το οποίο ιδρύθηκε το 1956 και είναι από τα ιδρυτικά σωματεία της Ομοσπονδίας. Θα μιλήσουμε για την 70χρονη ιστορία, τις επιτυχίες, τις δυσκολίες, αλλά και για τον κοινωνικό ρόλο του σωματείου. Καλωσορίζουμε και ευχαριστούμε για τη φιλοξενία τον πρόεδρο του Σωματείου, Γιώργο Βίκτορα, τον γραμματέα του Σωματείου, Γιώργο Ναψιώτη, και τον προπονητή της τωρινής ομάδας, τον Πόλη Πολυπεκάρπου. Φίλε πρόεδρε, Γιώργο, ας ελάλω Γιώργο διότι είμαστε φίλοι, έτσι πρόεδρε. Πώς εκαβάλλετε το σωματείο σας αυτήν τη νέα ενέργεια της Ομοσπονδίας για τη δημιουργία podcast με τα σωματεία? Αρχήν να ευχαριστήσουμε γιατί το πράγμα είναι πάρα πολύ καλό για την προβολή των σωματείων μας. Κάτι που πολλές φορές ο κόσμος δεν ήξερε τα σωματεία μας. Με τον τρόπο είναι ένας τρόπος για να προβάλλουμε το σωματείο μας στον έξω κόσμο. Και να μας δώσει και εμάς την ευκαιρία να μιλήσουμε για τις προσπάθειες μας, για τις δουλειές και τις εκδηλώσεις που έχουμε στο Σύλλογο. Γιώργο, εσύ? Καταρχήν να σας καλωσορίσω στο σωματείο μας. Ευχαριστούμε για το βήμα που μας διάτε να προβάλλουμε το σωματείο μας. Ναι, σίγουρα. Τούτη η ενέργεια με τα podcast είναι το φρούτο της εποχής. Είναι ένα μέσο για να προβάλλουμε τα σωματεία μας που εντάξει δεν είμαστε ούτε σε κατηγορίες ούτε αυτά, για να τα προβάλλουμε στον κόσμο. Ξέρουμε ότι πάρα πολλοί πλέον παρακολουθούν τα βιντεάκια, τα podcast που γίνονται και μια πάρα πολλά καλή ενέργεια της Ομοσπονδίας μας να κάνει το podcast που κάνετε και να συνεχίσετε, φαντάζομαι, με όλες τις ομάδες που είναι ενεργές. Θα φτιάξει γυρίνουν όλοι. Έτσι. Πείτε μας πώς ξεκίνησε η ΑΕΚ. Ποιο ήταν το όραμα της το 1956 που ιδρύθηκε από τα άτομα που σας άφησαν παρακαταθήκη το μεγάλο αυτό σωματείο? Το σωματείο μας ιδρύθηκε το 1956. Σκοπός του ήταν όχι μόνο ο αθλητισμός, αλλά και ο πολιτισμός. Ξεκίνησε με θεατρικά ομάδες, χορευτικά συγκροτήματα. Κάποτε εφέρναμε από το εξωτερικό συγκροτήματα και κάναμε τις χοροσπερίδες μας. Ήταν κάτι το οποίο
ήξερε όλη η Λεμεσός τις χοροσπερίδες που έκαναν η ΑΕΚ Γερμασόγειας, ήταν γνωστές σε όλη τη Λεμεσό. Δηλαδή, και εκτός τούτου, παρήχαμε και κοινωνικών έργων. Δηλαδή, βοηθούσαμε κόσμο τον οποίο, ας πούμε, μπορεί να επέφτενε στην αντίληψη μας ότι είχε κάποια προβλήματα. Βοηθούσαμε τον κόσμο. Και το πράγμα συνεχίστηκε και συνεχίζεται ακόμα και στην ποδοσφαιρική μας ομάδα τώρα. Είμαστε μια οικογένεια, βοηθούμε ο ένας τον άλλον και τούτος είναι ο σκοπός μας. Να μείνουμε μια οικογένεια της κοινότητας. Πραγματι τούτο να το πω και εγώ ότι με την ομάδα της ΑΕ Γερμασόγειας έχω μια άριστη συνεργασία και με τον Γιώργο τον Αψιώτη και με τον Γιώργο τον Βίκτορο και με τον προπονητή τον Πόλη. Δεν έχω κανέναν παράπονο, συνεργάζεστε άψογα και ίσως οι παλιοί που έκαναν το σωματείο να σε δώσαν το... Εντάξει, Αντρέα, έχουμε μια πολλά καλή παρακαταθήκη από τους προγόνους μας. Στο θέμα του σωματείου, απλώς να αναφέρω και 3 πράγματα, ότι το σωματείο μας διαχρονικά ασχολείται με το θέατρο, τους χορούς, για να καταλάβεις το κάτω μέρος, το ισόγειο, εγώ θυμάμαι που ήμουν έτσι μικρός, είχε τεράστια σκηνή με δωμάτια κάτω που αλλάσαν ηθοποιοί και γίνονταν τεράστιες εκδηλώσεις. Δηλαδή, ο σύλλογος κάτω γέμονε. Και ήταν συχνό φαινόμενο το πράγμα. Δηλαδή, είχε μια πολιτιστική προσφορά στη Γερμασόγεια, η Αθλητική Ένωση Γερμασόγειας, και όχι μόνο στο κομμάτι δάμε, και συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Δηλαδή, ας πούμε, τα Χριστούγεννα και το Πάσχα οργανώνουμε πακέτα αγάπης, βοηθούμε κόσμο, έχουμε κοινωνική πολιτική και δραστηριότητα πέραν του αθλητικού, πέραν του ποδοσφαιρικού και πέραν του ότι έχουμε και ένα τμήμα τοξοβολίας. Μάλιστα. Τώρα να έρθουμε να μας πείτε τις πιο σημαντικότερες στιγμές και τα επιτεύγματα του σωματείου. Δηλαδή εννοώ ποδοσφαιρικά. Θυμάστε πόσα πρωταθλήματα πιάτε, πόσα κύπελλα. Εντάξει. Εγώ είμαι πιο μικρός. Επειδή μεγάλωσα στο σωματείο και που μωρών επίαινα στους αγώνες, έπαιρνε με ο θείος μου. Θυμούμαι το πρωτάθλημα του 86, αν δεν κάνω λάθος, και του 90-91, ρε Γιώργο. Το Τάπολ. Τον Τάπολ, που είναι τον Τάπολ, ναι. Τον Τάπολ ήταν το 89-90. 89-90, ναι. Τι είναι σε αυτές. Και είπε μου και ο παπάς μου ότι πιάνε το πρωτάθλημα το 74-75. Το 74. Του ομίλου. Του ομίλου, ναι. Ναι, το 74-75, να σε υπενθυμίσω, ήμουν στρατιώτης. Εγώ ήμουν αγέννητος. Ναι, εσύ ήσουν αγέννητος. Εγώ ήμουν στρατιώτης, ήρθα από το στρατό και είπα μου, ρε παιδιά, για να σας δώσω να καταλάβετε πόσο διαφορετικά ήταν τα πράγματα παλιά. Ήρθα από το στρατό και είπα μου, έχουμε έναν ποδοσφαιρικό αγώνα μαζί με την ΑΕΣ Ζακακίου, η οποία ΑΕΣ Ζακακίου ήταν η δεκαετία της ΑΕΣ Ζακακίου. Ήταν η κορυφή, ας πούμε, η ΑΕΣ Ζακακίου. Ήρθαμε, πήγαμε στο γήπεδο, άσε που επέρναμε και λεωφορεία με κόσμο. Πήραμε ένα λεωφορείο κόσμο και την ώρα που πήγαμε στο γήπεδο της ΑΕΣ Ζακακίου ήρθαν και 2 λεωφορεία που ο Τρόδος που επήγαινε εδώ στην εκδρομή. Εγώ δεν ήξερα τίποτε, ότι προηγουμένως η ΑΕΣ Ζακακίου έχασε αγώνες και είμαστε πάνω εμείς νικούσαμε, πιάνναμε το πρωτάθλημα, εκείνοι ανεφέρναν ισοπαλία, πιάνναν το πρωτάθλημα. Και θυμούμε, νικήσαμε στο 2-1, νικήσαμε στο 90,
2-1 με κόρνε δικό μου και κεφαλιά του Γιαννάκη του Αθανασίου. Και ευρεθήκαν 3 λεωφορεία που πάνω μας. Και κλαία. Και εγώ λέω τους καλά ρε παιδιά, εντάξει, οκ. Κερδίσαμε την ΑΕΣ Κακίου, οκ. Που για μέσα εκεί, λέω μου πιάμε το πρωτάθλημα. Και θυμούμε που ήρθαμε με το λεωφορείο, πόξω από τα παράθυρα και πανηγυρίσαμε μέσα στην Γερμασία και το πρωτάθλημα. Ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο συναίσθημα. Να σε ενημερώσω έτσι για την ιστορία. Ότι πιάτε 3 πρωταθλήματα, 86-87, 89-90, 91-92 και κάνει το double στο 89-90. Ο πρώτος ιστορικός αγώνας της ΑΕ Γερμασόγειας έγινε την Κυριακή 16 Δεκεμβρίου του 1956 μεταξύ του ΑΠΕΗ, Γερμασόγεια ΑΠΕΗ 5-2, κέρδισε η Γερμασόγεια. Θυμούμαι όμως εγώ και 2 χαμένους τελικούς κυπέλλου της ΑΕ Γερμασόγειας που ήμουν παρόν. Στον πρώτο αγώνα το 1998 παίζεται με τη Δόξα Πολεμιδίου στο γήπεδο της ΑΕΛ στο βοηθητικό του Τσιρίου. Και κέρδισαν η Δόξα 2-1 και το πρώτο γκολ το έβαλα εγώ. Ναι. Θυμούμαι. Ο άλλος χαμένος τελικός ήταν το 2012 στο γήπεδο της Δόξας Πολεμιδίου, παίζεται με τον Κούριν Ερήμης και ήμουν διαιτητής. Μάλιστα. Ήρθετε ένα στην παράταση και χάσετε 3-1. Ίσως όμως δεν θυμάσαι ακόμα έναν τελικό. Τον τελικό που παίξαμε στο Γάσιο, ένα θυμούμε, ήταν το 75-76 νομίζω. 10 χρονών που θυμούμε. Το 75-76 σε παρακαλώ. Πάλι ήμουν στρατιώτης ακόμα και ήρθα θυμούμε τα παιδιά της Γερμασόγειας, έφυγα σκαστός για να έρθω να παίξω τον τελικό. Ήρθαν ο τότε προπονητής μαζί με 3 άλλους, ήρθαν στην Ορούντα να μου πιάσουν να μου πιάσουν άδεια. Και είπαν τους, μα του έφυγε σκαστός, είπε τους ο Αθήπολοχαγός. Και λένε να μπορούμε να κάνουμε, να πάμε πάνω να το πιάμε. Και ήρθαν και φέραν μου την τετραήμερη σπίτι μου. Και παίζαμε με το Σπαρτιάτη στο Γάσιο. Διαιτητής ο Δημάκης. Εδέρναμε 3-0 σε παρακαλώ. Έδωσε μας 2 πέναρτι ο Δημάκης. Έγινε 3-2. Μιλούμε στα τελευταία λεπτά. Εδώ και 2 πέναρτι. Και εδώ και 3ο πέναρτι. Και μπήκαν οι φιλάθλοι μέσα που τα σειρματόπλεγματα. Και επέχτηκε και αρκετό ξύλο. Και ύστερα είχαμε εμείς την ανέδεια να πάμε να πούμε το Δημάκη, αλλά συνέχισε τον αγώνα. Διέκοψε τον αγώνα και χάσαμε το κύπελλο στα χαρτιά. Υπήρχε ακόμα ένας τελικός, ρε Άντρεα. Το 2005-2006 με την παρεκκλησιά, το οποίο έχασαμε, ήταν η εποχή της παρεκκλησιάς που ανέβηκε και κατηγορία. Όμως εκπροσωπήσαμε την ΕΠΟΛ στο πρωτάθλημα το κυπελλούχο και φτάσαμε ως τον τελικό. Και χάσαμε από την Τρομολαξάν, παίξαμε στο γήπεδο του Τζίκου. 6-2 νομίζω, κάτι έτσι. Μάλιστα. Πριν να προχωρήσουμε παρακάτω, να ρωτήσουμε και το coach. Να βάλουμε το φίλο του Πόλη μες στην κουβέντα μας. Φίλε Πόλη, τι είναι για σένα η αθλητική ενωσία Μασόγειας που είσαι προπονητής, νομίζω τα τελευταία 3 χρόνια? Ναι, 3 χρόνια. Ο 3ος τώρα, ναι. Και έμεινε μαζί με τους ανθρώπους με τους ποδοσφαιριστές, σχεδόν ήδη. Πες μας και εσύ τη δική σου την εκδοχή για την ομάδα της Γερμασόγειας. Εν τούτον που λέω και στους παίχτες μου εγώ, καταρχήν τον Γιώργο που γνωρίζω τον πολλά χρόνια και τον Γιώργο από τις μάπες. Απλά τούτη δεν είναι ομάδα μόνο. Για μας είναι οικογένεια αυτό το πράγμα. Δηλαδή είναι το έξω μας, είναι το που λέω στους παίχτες, είναι ο σύλλογος μας, είναι ο καφενές μας. Είναι η έξοδο μας, είναι το ποτό μας. Κάθε Παρασκευή μετά από το μάτσο, δεν νομίζω να κάνουμε μια ομάδα το πράγμα που κάνουμε εμείς. Πάμε και τρώμε όλοι μαζί. Για μας καμιά φορά να έρθουμε όμως. Κοπιάσε ρε θέλετε. Για μας είναι παραπάνω από μια ποδοσφαιρική ομάδα και ακούγοντας αυτά τα πράγματα, εν τούτον που με κερδίσαν και οι άνθρωποι τα ότι
πλέον δεν θα κάνουμε την ομάδα για ένα χρόνο, για 2 χρόνια ή για πολλά χρόνια. Και οι μητσοί που έρχονται να μείνουν πάρα πολλά χρόνια στο σωματείο. Και εν τούτο που λέμε ότι τούτες οι ομάδες πρέπει να μίσκουν στην Ομοσπονδία για να είναι πιο δυνατή και η Ομοσπονδία με τις δυνατές ομάδες. Για μας είναι το έξω μας, είναι η διασκέδαση μας, είναι η αγάπη μας, είναι το πάθος μας. Τούτο είναι η ομάδα. Γιώργο, πώς στηρίζετε τα παιδιά και τους νέους, πώς τους βοηθάτε να ασχοληθούν με τον αθλητισμό και να μείνουν μακριά από εξαρτήσεις και την παραβατικότητα? Να σου πω, Ανδρέα, δυστυχώς κάποτε μπορούσαμε να το κάνουμε, αλλά τώρα λόγω των ακαδημιών και των ομάδων οι οποίες δημιουργούνται, δυστυχώς, ξέρεις το και εσύ, όλοι νομίζουν ότι οι US τους να γίνουν οι Μέσιες. Ναι. Ή Ρονάρτο ή ξέρω εγώ τι. Δυστυχώς, με τούτον εάν εμείς θα πιάσουμε ποδοσφαιριστές, θα πιάσουμε όταν τελειώνουν την καριέρα τους του K17 παραδείγματος χάρη ή στα δεύτερα και να έρθουν να τους φέρουμε να σπέσουν στην ομάδα μας. Για μένα είναι πολύ δύσκολο το πράγμα, αν και εγώ είμαι ο αθλητισμός εκείνος που βοηθά την νεολαία να βγει και στην κοινωνία, να γίνουν ανθρώποι στην κοινωνία, γιατί το πρώτο πράγμα που πρέπει να έχουμε στην έννοια μας είναι οι νεαροί να μην πέσουν στις άσχημες παγίδες της εποχής, των ναρκωτικών και ούτω καθεξής, και να μπορέσουμε εμείς, ας πούμε, βλέπεις γιατί έρχονται μεγάλοι παίχτες, ας πούμε, στο ερασιτεχνικό, στο αγροτικό. Είναι τόσο ο λόγος, γιατί νομίζω και εκείνοι που τελειώνουν που τις ακαδημίες οι παραπάνω φορές, λόγω του ότι απογοητεύκονται, παρετούν και το ποδόσφαιρο. Και αυτό το πράγμα εμείς με τούτον τον τρόπο και με τον Πόλη βοηθήσαμε αρκετά παιδιά, και ξέρει το ο Πόλης, ενώ ήταν σε άλλη φάση της ζωής τους, να τους φέρουμε, ας πούμε, και να μιλούν τώρα και να λέουν Γερμασόιας. Έχουμε άτομα που είναι φοιτητές στο εξωτερικό, ο Πόλης ξέρει το, και πιάνουν μας τηλέφωνο κάθε εβδομάδα να μας ρωτήσουν ρε πόσα η ΑΕΚ. Τούτον το ενδιαφέρον. Τούτον το πράγμα είναι πολύ σημαντικό. Να κάνουμε τους νέους να αγαπήσουν τα σωματεία μας. Εμείς κάθε χρόνο θέλω να ξέρετε ότι χωρίς να πληρώνουμε κανέναν ποδοσφαιριστή, μόνο παίρνουμε τους έναν ταξίδι στο εξωτερικό. Όλα πληρωμένα. Και τα εισιτήρια και τα ξενοδοχεία, όλα πληρωμένα. Και γινόμαστε παραπάνω οικογένεια. Με τον τρόπο δίνουμε την ομάδα περισσότερο. Μάλιστα. Γιώργο, η τοπική κοινωνία, ρωτούσε ένα διότι ξέρω είσαι ο δημοτικός σύμβουλος, η τοπική κοινωνία σας στηρίζει, λαμβάνετε κάποια στήριξη από το Δήμο, οι κάτοικοι πώς μπορούν να εμπλακούν περισσότερο για την ομάδα? Κακά τα ψήματα. Αν δεν ήταν ο Δήμος να μας στηρίζει με κάποιες ενέργειες, είτε να μας διά το γήπεδο δωρεάν ή να μας διά κάποιες χορηγίες, σίγουρα δεν θα είμαστε δαμέ που είμαστε. Γιατί, Ανδρέα μου, όπως ξέρεις, πλέον και στο αγροτικό ποδόσφαιρο εμπήκαν τα λεφτά. Ναι. Εμείς είμαστε από τους ρομαντικούς. Δεν πληρώνεται κανένας ποδοσφαιριστής. Έχουμε τους, όπως είπε και ο Βίκτορας πριν, έναν ταξίδι στο τέλος του χρόνου. Να τους βασικά κάνουμε bonding, όπως το λέμε στην καθομιλουμένη. Τα πάρτι τους. Τα πάρτι τους και ούτω καθεξής. Τώρα, η τοπική κοινωνία. Να ξεκινήσω από το Δήμο. Ναι, ο Δήμος στηρίζει μας. Με πολλούς και διάφορους τρόπους. Ο κόσμος, είτε τούτος είναι ο άνθρωπος σαν άνθρωπος, είτε ο άνθρωπος μέσα από την εταιρεία του, όσες φορές ζητήσαμε βοήθεια, βοηθήσαμε μας. Στις εκδηλώσεις μας. Είναι παρόν. Δηλαδή, δεν έχουμε παράπονο που την τοπική κοινωνία
σε θέμα στήριξης προς το σωματείο μας. Δηλαδή, ας πούμε, οι κάτοικοι της Γερμασόγειας, αν αποταχείτε κοντά τους, ας πούμε, να τους δώσουν ένα λαχείο, έναν βαυτό, Φίλε, ναι. εντάξει. Δεν έχουμε παράπονο. Κάθε χρόνο βγάζουμε ένα λαχείο για στήριξη της ομάδας, για διάφορα έργα που θέλουμε να κάνουμε στο σύλλογο. Ας πούμε, πρόσφατα έκαναμε μια ανακαίνιση του Ισογείου που εστίχησε κοντά στις 20.000. Τούτα τα λεφτά είναι που εισφορές που τον κόσμο, που την τόμπουλα που κάνουμε, άρα πάλι εμπλέκεται ο κόσμος, που κάποιο χωρών. Τούτα πράγματα, ναι, η τοπική κοινωνία δίπλα μας. Μάλιστα. Ποιες είναι οι μεγαλύτερες δυσκολίες που αντιμετωπίζει ο σωματείο σας σήμερα, Γιώργο? Τα άτομα. Ο εθελοντισμός. Ο εθελοντισμός. Φυσικά εμείς, Ακούμε το πουλου σου. εγώ προσωπικά και ο Γιώργος, θέσαμε ένα στόχο. Ότι πρέπει να βάλουμε στις γραμμές και νέα παιδιά, να τους καθοδηγήσουμε, να αγαπήσουν, και πιστεύω ότι πετυχαίνουμε το πράγμα, να αγαπήσουν το σωματείο, και αύριο μπορεί να πούμε γεια σας παιδιά, γιατί εκουραστήκαμε να είμαστε δίπλα σας πάντα, αλλά να αναλάβουν, ας πούμε, τις πρωτοβουλίες. Και πράγματι πιστεύω ότι εμείς σαν σωματείο πάνω σε αυτό το θέμα είμαστε σε καλό δρόμο. Γιατί εβάλαμε μέσα και νέους οι οποίοι βάλουν μας και εμάς νέες ιδέες. Δεν είμαστε οι άνθρωποι που βλέπουμε έτσι. Πρέπει να ακούσουμε και τις απόψεις της νεολαίας. Και να σας πω και κάτι άλλο. Λέει ο Γιώργος, κάμαμε 20.000 ας πούμε ανακαίνιση του συλλόγου. Μάλιστα έκαναμε, αλλά τούτα τα παιδιά και οι υπόλοιποι της ποδοσφαιρικής ομάδας έφεραν αρκετά λεφτά στο σύλλογο. Ναι, μα και τούτοι που μας εσπρώξαν για να κάνουμε την Και, ανακαίνιση. μπράβο, και τούτοι εσπρώξαν μας για να εμείς είμαστε λίγο φοητσιασμένοι. Ναι. Μα ρε παιδιά, να πάμε να δούμε τόσα λεφτά και ξέρω. Ναι, και τώρα νιώθουμε εμείς πιο ωραία, ας πούμε, γιατί έκαναμε το πράγμα. Μάλιστα. Φίλε, πολύ ενάσου και του χρόνου προπονητής στην Γερμασόγεια. Είπαμε, έχω κλειστό δεκαετίες, ξέρω εγώ. Οκ. Αφού ενάσου και του χρόνου προπονητής, να σε ρωτήσω αν ήταν να αλλάξεις κάτι αύριο, τι θα ήταν? Εδώ στο σωματείο. Ναι. Και στο σωματείο και στην γενικά ομάδα. στην ομάδα. Τίποτα δεν θα αλλάξει. Άμα βλέπεις την πρόοδο που έχει η ομάδα μας, και ποδοσφαιρικά, και σαν ανθρώπους, δεν θα αλλάξει τίποτα. Θα βελτίωνα κάποια πράγματα σίγουρα, διότι η ομάδα αυτή τη στιγμή παρέχει πάρα πολλά καλές εγκαταστάσεις, γηπεδικές. Έχω τη στήριξη του ανθρώπου με δίπλα μου που εύχομαι κανένα. Το μόνο που θα ήθελα είναι να ήθελα νέα παιδιά δίπλα στην ομάδα. Τούτο θέλω. Να άλλαζα κάτι, δεν θα άλλαζα. Να προχωρήσω, να προσπαθήσω να βελτιώσω πράγματα. Να αλλάξω, θα αλλάξω. Γιατί η νοοτροπία είναι αλλασία από την αρχή που γι' αυτό μείνει η ομάδα. Που την πρώτη χρονιά, ό,τι είπαμε, ό,τι υποσχεθήκαμε και στους παίχτες και στη διοίκηση, είμαστε μαζί και χτίζουμε πάνω σε αυτή την πορεία. Γι' αυτό η ομάδα βελτιώνεται και του χρόνου ακόμα είναι πιο βελτιωμένη. Υπάρχει μια αμφίδρομη σχέση μεταξύ του προπονητή τους και τους ποδοσφαιριστές με τη διοίκηση. Γιατί και ο Γιώργος σαν πρόεδρος του σωματείου αλλά και σαν ένα στυλοβάτης της ομάδας, κακά τα ψέματα, είναι ο Γιώργος που φορά τα παραπάνω πράγματα. Υπάρχει μια αμφίδρομη σχέση. Και για που δημιουργείται ένα πρόβλημα, αμέσως επειδή υπάρχει τούτη επικοινωνία, λύεται. Άρα με μια καλή θέληση λύσαμε πάρα πολλά προβλήματα και μειώσαμε τις παρεξηγήσεις που υπήρχαν στα προηγούμενα χρόνια. Γι' αυτό υπάρχει και τούτη σταθερότητα στην ομάδα μας. Γιώργο, θυμάσαι ποιοι παίχτες έχουν μείνει θρύλοι για την ομάδα τούτη? Πρώτος εν τούτος. Εντάξει. Θρύλοι έμεινε ο Χρήστος Γολιατρής. Ο οποίος εξεκίνησε. Είναι σε Σε άλλη ερώτηση κοινή. Ναι. Πες μας θρύλους του σωματείου, όχι ποδοσφαιριστές που αγωνιστήκαν σε κατηγορίες. Ξέρω. Μιλούμε για άτομα τα οποία έζησα εγώ. Ναι. Εγώ, θρύλοι, ήταν η ομάδα του 1970 με
6,77 με προπονητή τον Βυρονή. αείμνηστον Βυρονή, ο οποίος τα πράγματα που έχουμε τώρα διδαχτήκαμε τα κι εμείς. Να σας πω ένα παράδειγμα, θα σου πω παίχτες, γιατί είναι και ο Μουζουρίδης, είναι και ο Ιάκωβος, ο Χριστόδουλος, ο Ευρύς, ο Γιαννάκης, ο Ιωάννου. Πολλοί παίχτες, ο Μίκης, ο Μακαρίτης. Αλλά τούτη η ομάδα με προπονητή τούτον τον άνθρωπο ζήσαμε κάποια πράγματα τα οποία τέλειωνε ο αγώνας, επιέναμε για μέσα στο φρίξο, μπακάλικο, και καθόμαστε για με να πιούμε τα ποτά μας, να κάουμε. Άμα είχαμε γάμο, σε παρακαλώ, να σας πω και κάτι για να γελάσετε, έπαιρνε ο Μακαρίτης, ο Βυρονής, ένα δώρο και πιέναν όλοι στο γάμο, γιατί ήταν και τριήμερος ο γάμος, πιέναμε στο γάμο και για να κλείσει ο γάμος έπρεπε να χορέψουν τα μωρά του Βυρονή. Τούτη είναι η τσίνα που μας έμειναν, τα διδάγματα και συνεχίζουμε τα. Υπάρχουν παιδιά που είπαμε προηγουμένως που ξεκίνησαν από την ΑΕ Γερμασόιας και πήγαν σε πιο μεγάλη κατηγορία. Υπάρχουν. Να τους αναφέρουν. Εγώ ξέρω, ο Βίκτορας να μας βοηθήσει Να παραπάνω. μας πει και ο Αλλά Βίκτορας, ναι. ο πρώτος και ο καλύτερος, ρε φίλε, είναι ο Χρήστος ο Κογιάντρης. Μάλιστα. Ο οποίος ξεκίνησε από την ΑΕΛ Γερμασόιας, έπιε στην ΑΕΛ, Πρώτη κατηγορία. γαλούρκησε, εθνικές και ούτω καθεξής και τέλειωσε την καριέρα Και του πίσω. στην ΑΕΛ. Να πω και την ιστορία του Κολιαντρή, τι έκαμε όταν του είπαν να πάει στην ΑΕΛ. Βέβαια να μπεις. Ο Κολιαντρής όταν ήταν να πάει στην ΑΕΛ, ο Μακαρίτης ο Ανδρέας δούλευε στο Σολομονίδη. Και είπαν του θέλουμε τον Μιτσί να έρθει Στην ΑΕΛ. και ήρθε και λέει του αύριο πάεις προπόνηση είναι στη... Λέει του εγώ δεν πάω, εγώ αφήκω την Γερμασόγια και να πάω στην ΑΕΛ δεν πάω με τίποτε. Και ελάλε ή σταματά, εάν δεν πάει στην ΑΕΛ σταματάς πουλα. Ναι. Και πήγε. Και πήγε. Ήταν κάτι συγκεκριμένο που το θυμούμε έτσι με τον Χρήστο τον Κολιάντρη. Ήταν και ο αρφός του Αντώνη, ο Γλιώρης, που έπαιξε στον Άρη. Ναι, ο Γλιώρης, Ο άντρος ο Τσικίνης. ο άντρος ο Τσικίνης Τσικίνης έπαιξε που στον έπαιξε Άρη και στη Σαλαμίνα. Και στη Σαλαμίνα στη Ναι. δεύτερη ομάδα. Στον Άρη είναι ο άντρος ο Τσικίνης, ο Αντωνάκης, Ο Αντωνάκης, ο Μαρίνος ο ο Παπάσολομου Παπασόλου. και ο Παλιούς. Ο Μαρίνος ήταν στον τελικό. Ναι. Θυμούμαι, μάρκαρε με, ναι, μπράβο. Ο Μαρίνος ο Παπάσολομου και πιο παλιά ο Αντωνάκης ο Αντωνάκης που ήταν του Πανάου, ο αδερφός του Πανάου, του Λουκί. Α, ναι. Τι μου το επίθετο. Έπαιξε μες στην ΑΕΛ. Ναι. Και ο Γιαννάκης ο Ιωάννου, Με τον Απόλλωνα. του Αθανασίου. ο Γιαννάκης- Ναι. Αθανασίου, δεν είναι Ιωάννου. Αθανασίου. Ο Αθανασίου έπαιξε και εκείνος. Και ο Μίκης επήγαινε στην ΑΕΛ. Ναι. Φυσικά ένα φεγγάρι, Ένα αλλά φεγγάρι, τούτη ναι. ήταν πιο. Ο Αντωνάκης όμως έπαιξε. Ναι. Έπαιξε. Μάλιστα. Ο Χρήστος ο Καγικοστής Παίξε στον Άρη. έπαιξε στον Άρη. Ναι. Έχουμε αρκετούς που αρκετούς. ναι. Ο πιο... Ο Εντάξει. Χρήστος ο Κογιάννης. Ο Χρήστος ο Κογιάννης. Ο οποίος ήταν για μας ήταν. Φίλος μου πολλά. Και ακόμα είναι δίπλα στο σύλλογο, έτσι, Μπράβο, απλώς για μπράβο. να το αναφέρουμε. Δηλαδή μπορεί να έπαιξε στο υψηλότερο επίπεδο που υπάρχει στην Κύπρο. Έπαιξε εθνική. Στο υψηλότερο, Γιώργο. Στον ναι. τελικό του που θυμούμε με η δόξα ήταν ο Χρήστος ο Λιανδρής στην ΑΕ Γερμασόιας ποδοσφαιριστής και ο Γιώργος ο Στυλιανού Μπράβο. Στη δόξα, Δόξα, μπράβο. ναι. Παίξαν μαζί. Που ήταν στην μαζί ΑΕ, συμπαίχτες, ναι. Με τον Χρήστο Κογιαντρή ήμασταν και προμηθές μαζί στη Λεμάση, στις Ακαδημίες. Που για που ξεκίνησε μαζί του. Μπράβο. Τώρα λοιπόν να προχωρήσουμε. Τι όνειρα έχετε για την ομάδα και γενικότερα ως σωματείο μελλοντικά.
Όνειρα για την ομάδα. Πάντα, οι στόχοι μας πάντα θα είναι βήμα-βήμα και όχι που φτάνει το χέρι μας για να πάμε ψηλά. Φέτος, τουλάχιστον στη νέα χρονιά, με τα ίδια δεδομένα, χωρίς τσίνα τα πράγματα που κάνουν οι άλλες ομάδες, εμείς δεν το θέλουμε με τίποτε. Με την αγάπη μας για την ομάδα και την προώθηση που δίνουμε, έρχονται παίχτες καλοί και θα κάνουμε πρωταθλητισμό να προχωρήσουμε τουλάχιστον ως τη στόκ, ως την τέταρτη κατηγορία. Στην επίλεκτη κατηγορία. Και πάντα θα πλώθουμε το χέρι μας όχι που φτάνει. Γιατί είπε κάποιος φίλος που ήταν και στην τρίτη κατηγορία τώρα, είπε εμείς δεν θα χτίζουμε παλάθια στην άμμο. Μάλιστα. Το πράγμα είναι δύσκολα πράγματα, Ανδρέα. Εμείς παραμείναμε ρομαντικοί του αγροτικού. Με όμορφες ενέργειες, οικογενειακό κλίμα, βήμα-βήμα, σκαλί-σκαλί και να είμαστε τζαμέ, να στηρίζουμε τα παιδιά που έρχονται στην ομάδα μας να παίζουν το ποδόσφαιρο και ως που πάμε. Με το ίδιο budget, χωρίς να ξεφεύγουμε, χωρίς την πανοκρουσίες και ούτω καθεξής. Να είμαστε τζαμέ μια οικογένεια. Μάλιστα. Και πριν κλείσουμε, να μας πείτε όλοι ποιο είναι το μήνυμα που θέλετε να στείλετε στους νέους και στους φίλους της Αγίας Μασόιας, αλλά και σε όσους παρακολουθούν τη συνέντευξη που κάναμε. Ξεκινούμε με τον Γιώργο. Εγώ προσωπικά θα ήθελα να πρώτα απ' όλα σας ευχαριστήσω για την ενέργεια σας και δεύτερον να στείλω ένα μήνυμα στους νέους ότι η περιοχή της Γερμασόιας, του Δήμου Αμαθούντος, έχει μια ομάδα η οποία προσφέρει πολλές χαρές, πολλά ενδιαφέροντα και όποιος θέλει η πόρτα μας είναι ανοιχτή. Εν κατακλείδη, να σας ευχαριστήσω για την ενέργεια σας που μας φιλοξενείτε στο podcast της Ομοσπονδίας. Το μήνυμα που θέλω να στείλω εγώ προσωπικά στον κόσμο της Γερμασόιας και ιδιαίτερα στους νέους είναι να ασχοληθούν με τον αθλητισμό σε οποιοδήποτε τομέα, σε οποιοδήποτε άθλημα και να μείνουν μακριά από τις ουσίες, από την παραβατικότητα και τούτα όλα τα κακά που μαστίζουν πλέον την κοινωνία μας. Η Αθλητική Ένωση Γερμασόιας, οι πόρτες της είναι ανοιχτές για τον όποιον δημότη θέλει να έρθει σε τούτη την οικογένεια. Μάλιστα. Πολύ αυτό. Εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω την Ομοσπονδία. Μια Ομοσπονδία η οποία εκτιμώ αφάνταστα τόσα χρόνια και έχω απεριόριστο σεβασμό. Και γι' αυτόν την τιμώ τόσα χρόνια την Ομοσπονδία. Όσον αφορά την ομάδα μας, όπως υποσχέθηκα στους ανθρώπους που δίπλα μας, γιατί ξεκινήσαμε από το 0. Ο στόχος μου ήταν και θα είναι η ΑΕΚ Γερμασόιας να είναι ο καλύτερος προβολισμός ομάδας του αγροτικού πρωτάθλημα. Τούτος είναι ο στόχος μου και τούτος θα γίνει. Μάλιστα. Εμείς σαν Ομοσπονδία μπροστά σας έχετε ένα βιβλίο. Είναι δώρο από την Ομοσπονδία. Είναι γραμμένα μια ιστορία 60 χρόνων και έχει και μέσα ιστορίες της Αθλητικής Ένωσης Γερμασόιας πολλές. Λοιπόν, είναι η ιστορία των 60 χρόνων. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, αυτή ήταν η ΑΕ Γερμασόιας. Ευχαριστούμε ξανά για τη φιλοξενία και ευχόμαστε κάθε επιτυχία στις δράσεις του σωματείου σας. Η Ομοσπονδία παραμένει αρρωγός για την κάθε σας προσπάθεια. Και εμείς ευχαριστούμε. Εμείς να σας ευχαριστήσουμε, Ανδρέα. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας και στο τρίτο podcast της Ομοσπονδίας μας. Μείνετε συντονισμένοι γιατί ακολουθούν και άλλες ιστορικές συνεντεύξεις της Ομοσπονδίας μας. Ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο.